Δεν ήταν τόσο αδίστακτος για να τον φοβούνται, ούτε αρκετά συμπονετικός για να τον αγαπούν, ούτε αρκετά ικανός για να τον σέβονται. Τόμας Γκάλαντ, η άποψή του για το βασιλέα Όθωνα. Κεφάλαιο 29. Η βασιλεία του Όθωνα. Οι μεγάλες δυνάμεις από καιρό δεν επιθυμούσαν οι Έλληνες να έχουν κοινοβουλευτική δημοκρατία και να επιλέγουν τους ηγέτες τους όπως έκαναν με τον Καποδίστρια. Αντίθετα, ήθελαν να επιβάλλουν μοναρχία και έτσι η δολοφονία του Καποδίστρια όχι μόνο άφησε την Ελλάδα ακέφαλη, αλλά τους έδωσε την ευκαιρία να το πραγματοποιήσουν. Επέλεξαν για το βασίλειο της Ελλάδας τον πρίγκιπα Όθωνα της Βαβαρίας. Ο πατέρας του, βασιλιάς Λουδοβίκος, ήταν πασίγνωστος φιλέλληνας όπως και ο ίδιος. Ήταν Γερμανοί και άρα ουδέτεροι όσον αφορά τα συμφέροντα των μεγάλων δυνάμεων. Τον Ιανουάριο του 1833 ο νεαρός βασιλιάς έφτασε στη χώρα και έγινε δεκτός με ενθουσιασμό. Οι μεγάλες δυνάμεις εγγυήθηκαν για την ανεξαρτησία της Ελλάδας, το πολίτευμα και τα σύνορά της. Ο Όθωνας όμως δεν ήταν ακόμη ενήλικας και η εξουσία πέρασε σε 3 βαβαρούς επιτρόπους του, οι οποίοι ανέλαβαν τη διοίκηση της χώρας μέχρι να ενηλικιωθεί. Η περίοδος αυτή ονομάστηκε Αντιβασιλεία. Ο Όθωνας ήταν παθιασμένος φιλέλληνας και η αγάπη του για την αρχαία Ελλάδα επηρέαζε τις αποφάσεις του. Η Αθήνα ήταν η πόλη εκείνη η οποία προκαλούσε θαυμασμό για την ιστορία της και όχι το Ναύπλιο. Έτσι, το Δεκέμβριο του 1834 η Αθήνα με μόλις 4.000 κατοίκους έγινε η πρωτεύουσα της Ελλάδας. Οι Βαβαροί προσπάθησαν να συνεχίσουν το έργο του Καποδίστρια. Επανεκκίνησαν την οργάνωση της διοίκησης, της δικαιοσύνης και της εκπαίδευσης. Επιχείρησαν την ανάπτυξη της οικονομίας και του εμπορίου και ίδρυσαν το πρώτο πανεπιστήμιο το 1837. Χώρισαν επίσης την Ελλάδα σε νομούς, επαρχίες και δήμους. Μετέτρεψαν το στρατό σε τακτικό με βάση τα ευρωπαϊκά πρότυπα και τον στελέχωσαν με βαβαρούς αξιωματικούς. Ασχολήθηκαν και με την Εκκλησία, την οποία ανακήρυξαν αυτοκέφαλη, διοικητικά ανεξάρτητη δηλαδή από το Πατριαρχείο, το οποίο βρισκόταν μέσα στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Η Ελλάδα όμως του Όθωνα δεν είχε καμία σχέση ούτε με τα ευρωπαϊκά κράτη ούτε με την αρχαιότητα. Τα δάνεια και οι καταστροφές από τον δεκαετή πόλεμο της ανεξαρτησίας βάριναν τα οικονομικά της χώρας, η οποία είχε περιορισμένο πληθυσμό και εδάφη. Ταυτόχρονα επικρατούσε ανομία και ληστεία στην ύπαιθρο. Η γη παρέμενε στα χέρια των πλούσιων γενοκτημόνων και τα εθνικά κτήματα δεν δόθηκαν στους αγρότες. Οι περισσότεροι αγωνιστές της Επανάστασης περιθωριοποιήθηκαν, ενώ η άσκηση της εξουσίας ήταν απολυταρχική, με τον κυβερνητικό στρατό να καταστέλει πολλές μικροεξεγέρσεις. Το κράτος αδυνατούσε να πληρώσει το δάνειο των 60 εκατομμυρίων φράγκων του 1833 και έτσι έγιναν περικοπές μισθών, απολύσεις υπαλλήλων και αυξήσεις φόρων. Μόλις 8 χρόνια μετά την ενηλικίωση του Όθωνα, ο λαός ήταν δυσαρεστημένος και η κατάσταση της χώρας ήταν δραματική. Η λαϊκή δυσφορία οδήγησε το 1840 στην ίδρυση μιας μυστικής οργάνωσης με σκοπό την παραχώρηση συντάγματος από τον Όθωνα. Την αρχηγία ανέλαβε ο στρατηγός Μακρυγιάννης και πολλοί αγωνιστές της Επανάστασης εντάχθηκαν σε αυτή μαζί με πολιτικούς. Η δυσφορία του λαού μετατρεπόταν σε όλο και μεγαλύτερη δυσαρέσκεια. Στις 3 Σεπτεμβρίου του 1843, μονάδες του στρατού με επικεφαλής το συνταγματάρχη Καλέργη, τον Μακρυγιάννη και τους μοιημένους στο κίνημα περικύκλωσαν τα ανάκτορα. Σύντομα,
ο λαός της πρωτεύουσας πλημμύρισε την πλατεία μπροστά από τα ανάκτορα, ζητώντας από τον Όθωνα να δώσει σύνταγμα. Η λαϊκή πίεση έκαμψε την άρνηση του Όθωνα και το 1844 ψηφίστηκε το πρώτο σύνταγμα της Ελλάδας, το οποίο μετέβαλε το πολίτευμα σε βασιλευόμενη δημοκρατία. Η πλατεία μπροστά από τα ανάκτορα έλαβε το όνομα που έχει σήμερα, Πλατεία Συντάγματος. Οι αλλαγές που έγιναν και το νέο σύνταγμα μετρίασαν τη δυσαρέσκεια των Ελλήνων, αλλά οι πολιτικές του Όθωνα δεν καρποφόρησαν. Το σύνταγμα, αν και περιόριζε την εξουσία του, διατηρούσε την κυρίαρχη θέση του. Από το 1844 και έπειτα θα ξεκινούσε η μεγαλύτερη πολιτική διαμάχη στο νέο κράτος, η σύγκρουση ανάμεσα στο παλάτι και τις κυβερνήσεις. Σύντομα, οι επεμβάσεις του Όθωνα στην πολιτική ζωή της χώρας, οι άκαρπες προσπάθειές του να στηρίξει τον υπόδουλο ελληνισμό, η σύγκλησή του με τη Ρωσία και η κακή οικονομική κατάσταση της χώρας οδήγησαν τη χώρα ξανά σε δυσαρέσκεια. Το 1862 ξέσπασαν επαναστατικά κινήματα στην Πελοπόννησο και στη στερεά Ελλάδα. Οι αντιδράσεις κατά του Όθωνα κορυφώθηκαν και ύστερα από παρέμβαση των μεγάλων δυνάμεων, οι οποίες ήταν άλλωστε εγγυήτριες για τη χώρα, ο Όθωνας εγκατέλειψε την Ελλάδα οριστικά τον Οκτώβριο του 1862 και έτσι η εποχή της βασιλείας του, η Βαβαροκρατία, έλαβε τέλος. Ο Όθωνας αγάπησε με πάθος την Ελλάδα και ζήτησε να ταφεί με τη φουστανέλα. Έβλεπε όμως την Ελλάδα ως διαφορετική από ό,τι ήταν στην πραγματικότητα και την διοικούσε όπως τα έκανε σε ένα ευρωπαϊκό κράτος. Πλήρωσε τα λάθη του, χάνοντας τον θρόνο του. Αν και τα προβλήματα της πολιτικής ζωής θα συνέχιζαν να βασανίζουν το κράτος, οι μεγάλες δυνάμεις δεν θα άφηναν τον θρόνο αυτό κενό για πολύ. Ποια θα ήταν άραγε η τύχη του νέου αυτού βασιλέα? Θα γνώριζε την ίδια μοίρα με τον Όθωνα ή μήπως όχι?